Οικογένεια της καρδιάς μου, καλώς ορίσατε. Είμαι η Εύα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές σας, για τα σχόλιά σας, για τα like, για τα πάντα όλα, για αυτό το καινούριο μου κανάλι, το καινούριο μου παιδάκι, γιατί έτσι αντιμετωπίζω τα κανάλια μου σαν να είναι παιδάκια μου, με αγάπη, με πολύ φροντίδα, με νιάξιμο, όλα αυτά. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και πηγαίνουμε μαζί έτσι αυτές τις υπέροχες διαδρομές. Να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να βελτιωθούμε όσο μπορούμε περισσότερο, γιατί αυτό πρέπει να είναι και το ζητούμενό μας κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Να είμαστε ευτυχισμένοι, ευτυχισμένες. Και μπορούμε να είμαστε αν γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Γιατί δυστυχώς αυτό δεν μας το μαθαίνει ποτέ κανένας. Μας φοράνε ρόλους και εμείς σαν τις μαριονέτες κινούμαστε σύμφωνα με αυτά που θέλουν οι γονείς μας, η κοινωνία, οι σύντροφοί μας, όλα. Τα κάνουμε τα πάντα όλα προκειμένου να είμαστε αρεστές ή αρεστοί σε κάποιους ανθρώπους και ξεχνάμε τη δική μας καρδούλα, τη δική μας ψυχούλα και τα θέλω μας. Αυτή λοιπόν τη διαδρομή εδώ από αυτό το κανάλι θα κάνουμε παρέα. Λοιπόν, σήμερα κάνω ένα γενικό άνοιγμα, άχρονο, έτσι πάντοτε τα ανοίγματα είναι άχρονα, γιατί τα ταρό δεν έχουν χρόνους και μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να το δείτε να ισχύει για εσάς. Ούτε θέμα έχουμε σήμερα, είναι ένα προσωπικό άνοιγμα για όποιον από εσάς το χρειάζεται. Και όπου μας πάει και ό,τι μας πει. Έχω τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη στο συγκεκριμένο άνοιγμα, στον Κέλτικο Σταυρό, που είμαι σίγουρη ότι κάποιους θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Γιατί αυτός είναι και ο σκοπός μου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε τι θα δούμε. Αρχιερέας. Μάλιστα. Ίσως κάποιοι από εσάς να θέλετε να μάθετε κάτι, να σπουδάσετε κάτι. Είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα για κάτι τέτοιο, καθώς επίσης μπορεί να αναφέρετε και στην συμμετοχή σας σε μια ομάδα η οποία να είναι για το κοινό καλό. Να βοηθήσετε με κάποιον τρόπο, με όποιον τρόπο μπορεί ο καθένας σας, σε μια ομάδα και αυτό είναι έτσι και μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία, σίγουρα, γιατί η προσφορά πάντοτε μας δίνει και πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Τώρα, τι άλλο μπορεί να σημαίνει? Είδατε εδώ απεικονίζεται υπέροχα με την κουκουβάγια και το βιβλίο και το κοριτσάκι που πάει να μάθει. Αυτό λοιπόν είναι το ένα κομμάτι της ερμηνείας της κάρτας. Φυσικά και είναι μια κάρτα που συνδέεται με αυστηρότητα, με όρια, με συντηρητισμό, με τα μυστήρια της Εκκλησίας, γάμος κουλουπού, και επίσης είναι μια κάρτα η οποία δείχνει την ανάγκη για υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Τι να πω τώρα, κάποιοι μπορεί να πρέπει να υπακούσετε σε κάτι, παιδιά. Δηλαδή, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μπορεί να σας έρθει μία απόσπαση, εργασιακά εννοώ, να πάτε σε μία άλλη υπηρεσία ή οτιδήποτε. Να ξέρετε ότι όσο και αν προβληματίζεστε, δηλαδή δεν θα θέλετε να αλλάξετε εσείς υπηρεσία ή τόπο ή οτιδήποτε, θα αναγκαστείτε να το αποδεχτείτε. Άσος σπαθί και έχει μία καταπληκτική απεικόνιση και αυτή η κάρτα. Κοιτάξτε την που κρατάει το κλειδί.
εδώ το κλειδί. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι μέσα μας κρατάμε όλα τα κλειδιά. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί το υπερβολικό συναίσθημα να μας πνίγει. Μπορεί μια κατάσταση να μας έχει πληγώσει πολύ και μένουμε προσκολλημένοι στο αρνητικό συναίσθημα και δεν μπορούμε να δούμε τίποτα. Δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε καν τι γίνεται γύρω μας. Έρχεται λοιπόν ο άσος σπαθί και λέει, χρησιμοποίησε το μυαλό σου. Άφησε λίγο στην άκρη το συναίσθημα. Χρησιμοποίησε αυτή την τεράστια δύναμη του μυαλού, ούτως ώστε να μπορέσεις να ξεκαθαρίσεις την όποια κατάσταση, θα βρεις λύσεις, γιατί όταν βάζουμε στην άκρη το συναίσθημα, κάπως αρχίζουν και ξεκαθαρίζουν οι καταστάσεις. Και βεβαίως επίσης συμβουλεύει να βρείτε τη δύναμη, γιατί όντως χρειάζεται πολύ μεγάλη δύναμη για να πείτε τις αλήθειες σας. Είναι κάτι που πάντοτε μας δυσκολεύει εμάς τους ανθρώπους, γιατί σκεφτόμαστε, όχι όλους βέβαια, τους ευαίσθητους. Λοιπόν, δεν θέλουμε μάλλον να πληγώσουμε τους άλλους ή και τον εαυτό μας. Όμως πρέπει κάποτε να ακούγεται η αλήθεια, όσο σκληρή και δύσκολη κι αν είναι. Γιατί ο συγκεκριμένος άσος δεν θέλει να υπάρχουν ομιχλώδη τοπία. Θέλει όλα να είναι στο φως και όλα τακτοποιημένα και ξεκάθαρα. Βασιλιάς πεντάκτηνο, άλλος ένας υπέροχος πίνακας εδώ. Είναι μια κάρτα επιτυχίας, πάντοτε οι βασιλιάδες είναι και οι βασίλισσες κάρτες επιτυχίας, οριμότητας. Εδώ επειδή έχουμε τα πεντάκτηνα, οι ενέργειες κυρίως αναφέρονται σε οικονομικά, σε περιουσιακά, σε επιχειρήσεις, σε ακίνητα. Είναι μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα αναφορικά με οτιδήποτε έχει να κάνει με οικονομικά και ακίνητη περιουσία, αλλά όπως σας είπα και επιχειρήσεις. Φέρνει σταθερότητα, φέρνει ασφάλεια, φέρνει σιγουριά, φέρνει την ικανοποίηση που νιώθουμε όταν έχουμε εξασφαλισμένα τα προστοζήν, αν μη τι άλλο, γιατί διανύουμε και πολύ δύσκολες εποχές, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και βέβαια όλα αυτά θα πρέπει να τα νιώθουμε μέσα μας ότι όντως έχουμε πολύ περισσότερα από κάποιους άλλους ανθρώπους ή ότι όλα αυτά που έχουμε είναι πάρα πολύ σημαντικά και πρέπει να νιώθουμε ευγνωμοσύνη για όλα αυτά. Αναφορικά με τις σχέσεις επίσης είναι μια πολύ θετική κάρτα. Εν τω μεταξύ τώρα το πρόσεξα, είναι απίστευτο, δεν ξέρω για κάποιους αν έχει σημασία, φυσικά θα το αναφέρω. Έχουμε 2 φορές το ζώδιο του Ταύρου, παιδιά, εδώ. Το έχουμε με μεγάλη αρκάνα με τον αρχιερέα και το έχουμε και με μικρή αρκάνα με τον βασιλιά πεντάκτηνο. Wow! Πείσμα λοιπόν, έτσι, πείσμα, μεγάλο πείσμα. Και αναφορικά με τις σχέσεις δείχνει πίστη, αφοσίωση, είναι ο άνθρωπος βράχος. Το στήριγμα δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Αυτά για τις πρώτες ενέργειες και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Ωραιότατα. Για να δούμε το τώρα. Τι μας λέει το τώρα. Παιδιά, εντάξει, καταπληκτικό άνοιγμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε υπέροχες κάρτες, πάρα πολύ θετικές. Έχουμε αυτοκράτηρα και άσο πεντάκτηνο. Και βέβαια η αλήθεια είναι ότι ανάμεσα σε αυτές τις 2 καρτούλες, στις ενέργειες των καρτών αυτών, υπάρχει μία μικρή σύγκρουση. Και πού αναφέρεται η σύγκρουση? Στο ότι η αυτοκράτηρα είναι ο κόσμος των αισθήσεων και των συναισθημάτων και ο άσος πεντάκτηνο
θέλει αυτά που είπαμε πριν και για το βασιλιά πεντάκτηνο. Θέλει ένα πολύ σταθερό περιβάλλον προκειμένου να λειτουργήσει τα μέγιστα. Σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι αναφέρεται σε ένα καινούριο ξεκίνημα που ίσως κάποιοι επιθυμείτε να κάνετε. Εγώ θα σας προτείνω εδώ με τις κάρτες που βλέπω να διατηρήσετε μία ισορροπία ανάμεσα στο συναίσθημα και στην πρακτική πλευρά της κατάστασης. Γιατί τα πεντάκτηνα είναι κάρτες ρεαλισμού. Είναι γήινες κάρτες και θέλουν να πατάνε πολύ γερά στα πόδια τους. Γι' αυτό το λόγο κιόλας μπορεί να έχουν και πολύ μεγάλη επιτυχία. Βέβαια και η αυτοκράτηρα υπόσχεται επιτυχία και μία εξαιρετική περίοδο ζωής σε ό,τι κι αν αναφέρεται. Είτε αφορά τα αισθηματικά, είτε αφορά τα επαγγελματικά. Καλά το είπα. Δημιουργικότητα, παραγωγικότητα, στήριξη. Και βεβαίως εδώ απεικονίζεται τόσο ωραία αυτός ο άσος πεντάκτηνο. Κοιτάξτε, γιατί ακριβώς αυτό είναι. Είναι ο σπόρος που σπέρνουμε και έρχεται η στιγμή που αναπτύσσεται και ανθίζει. Άρα λοιπόν ξεκινάμε με καταπληκτικές ενέργειες, δεν το συζητώ καθόλου. Πάμε να δούμε πώς οδηγηθήκατε ως εδώ. Μάλιστα, από 10 πεντάκτηνα, τι λες τώρα. Τι ωραίες κάρτες είναι αυτές ρε παιδιά, τι κρίμα που αυτή είναι μια παρελθοντική κάρτα. Το 10 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα που ονομάζεται ο άρχοντας του πλούτου. Είναι εξαιρετική κάρτα για τα οικονομικά, για τα περιουσιακά, για την ακίνητη περιουσία, για τις οικογενειακές επιχείρησεις. Βεβαίως είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ και με την οικογένεια, με την παραδοσιακή έννοια. Την έννοια δηλαδή έχει λίγο συντηρητισμό έχουν τα πεντάκτηνα, άρα μπορεί να αναφέρεται στην πατρική σας οικογένεια ή στην δική σας οικογένεια. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει συμβεί εδώ, μπορεί κάτι να μην πήγε πολύ καλά, ίσως. Και θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Κάτι να κάνετε, γιατί κοιτάξτε και εδώ, αυτή την εξαιρετική απεικόνιση της αυτοκράτηρας στη συγκεκριμένη ταρό, που εδώ κυοφορεί ένα μωρό για να τονίσει τη δημιουργικότητα. Άρα είναι κάτι η δημιουργικότητα που είναι πάρα πολύ έντονο στο άνοιγμα αυτό. Πάρα πολύ. Πρόσφατο παρελθόν, 10 κούπα. Τα 2 καλύτερα δεκάρια τα βγάλαμε στο παρελθόν. Γιατί ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ. 10 κούπα είναι η κάρτα της αγάπης, της αληθινής αγάπης, της όριμης αγάπης, εκεί που το συναίσθημα πλέον έχει κατασταλάξει και πολύ πολύ συνειδητά ξέρουμε τι θέλουμε. Θέλουμε τον άλλον άνθρωπο γιατί μας ταιριάζει, νιώθουμε καλά όταν είμαστε μαζί του ή μαζί της. Μας βγάζει τον καλύτερό μας εαυτό. Και βέβαια, εντάξει, και η απεικόνιση της κάρτας είναι ονειρεμένη. Κοιτάξτε πάλι. Μα ονειρεμένη όμως. Σαν από παραμύθι. Για να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον, γιατί με ανησυχεί λίγο εδώ το ότι έχουμε ανοίξει μόνο τις καταπληκτικές κάρτες, τις έχουμε ανοίξει τα 2 δεκάρια στο παρελθόν. Οκ, πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση και όντως θεωρώ ότι εδώ έχουμε να κάνουμε για ένα χωρισμό, παιδιά. Με ένα χωρισμό μάλλον. Τώρα, η βασίλισσα Ασπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού, είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ψυχρής αλήθειας, δηλαδή θα σου πει την αλήθεια έξω από τα δόντια. Θέλει να διαλύσει κάθε σύννεφο αβεβαιότητας, ανασφάλειας, τα πάντα όλα, ακόμα κι αν σε πληγώσει. Δεν θα σε εγκαταλείψει όμως, θα μείνει κοντά σου, θα σε στηρίξει και θα σου βρει και λύση. Τώρα, από εκεί και πέρα, εξαιτίας όλων αυτών των ενεργειών που έχει η κάρτα, έχει συνδεθεί και με το χωρισμό και βέβαια με καταστάσεις οι οποίες ξεκαθαρίζουν.
Για να δούμε παρακάτω. Εγκράτεια. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη, αλλά είναι στην πιο πνευματική του μορφή, είναι κατασταλαγμένος εδώ ο τοξότης. Δηλαδή έχει συνειδητοποιήσει ότι πρέπει στη ζωή να κάνουμε και υπομονή. Ότι πρέπει να κάνουμε και υποχωρήσεις και συμβιβασμούς. Έτσι είναι. Εκτός αν μένουμε μόνοι μας και είμαστε ασκητές. Απομονωμένοι. Σε ένα μέρος, σε μια σπηλιά και δεν έχουμε επαφή με κανέναν. Και εκεί πάλι βέβαια μην νομίζετε, θα τσακωθούμε με τον εαυτό μας. Δεν υπάρχει περίπτωση, κάτι θα βρούμε να συγκρουστούμε. Για όλες τις υπόλοιπες σχέσεις χρειάζεται να βρίσκουμε τη χρυσή τομή και βέβαια να κάνουμε υπομονή. Είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την υπομονή. Όχι όμως μόνο αυτό, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι η κάρτα του αλχημιστή, δηλαδή του ανθρώπου που μπορεί να συνδυάσει και πρέπει να συνδυάσει οτιδήποτε διαθέτει προκειμένου να πετύχει κάτι. Αναφέρεται και σε πολύ καλές συνεργασίες η κάρτα, καθώς επίσης σας λέει ότι αν θέλετε κάτι να πετύχετε, κάτι να ξεκινήσετε, που το έχουμε δει εδώ στις πρώτες δύο καρτούλες, χρησιμοποιήστε γνώσεις, εμπειρία, προσωπικότητα, γιατί όχι, ανθρώπους, καταστάσεις, οτιδήποτε διαθέτετε προκειμένου να πετύχετε το στόχο σας. Για να δούμε πώς σας βλέπετε. Ακόλουθο σπαθί, αχ. Γιατί ρε παιδιά εδώ ακόλουθο σπαθί. Τώρα βέβαια μπορεί να παρακολουθείτε κάποιον ή κάποιαν, ή μπορεί να θέλετε να σπουδάσετε κάτι ή να μάθετε κάτι. Σε αυτό το τομέα είναι μια εξαιρετική κάρτα, γιατί αναφέρεται πάντοτε τα σπαθιά εστιάζουν στο μυαλό, στη λογική, στη γνώση. Για τέτοια θέματα είναι καταπληκτική κάρτα. Από εκεί και πέρα έχει και τον τίτλο «Ο κατάσκοπος» και μπορεί να αναφέρεται και σε κουτσομπολιά. Οπότε προσέχετε πάρα πολύ τι λέτε, σε ποιον το λέτε, προκειμένου να προστατέψετε φυσικά τον εαυτό σας. Στο περιβάλλον σας. Μάλιστα, τι λες τώρα, μια καταπληκτική κάρτα έχουμε εδώ. Ποια είναι αυτοί στο περιβάλλον σας που νιώθουν ήρωες και νικητές. Άραγε. Πάρα πολύ ωραία, εξαιρετική κάρτα, αλλά έχει να κάνει με το περιβάλλον σας. Βέβαια, από την άλλη, επειδή είναι μια πολύ έντονη ερωτικά κάρτα, μπορεί να αναφέρεται σε κάποιαν που σας θέλει πάρα πολύ ερωτικά. Για σκεφτείτε το κι αυτό, το σενάριο. Ελπίδες ή φόβοι, 7 σπαθί. Μία από τις ζόρικες καρτούλες που έχουμε στην ταρό, το 7 σπαθί, αναφέρεται, είναι μάλλον η κάρτα που έχει συνδεθεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία. Δεν αφήνει και τίποτα απ' έξω. Στην καλύτερη της εκδοχή είναι ο κατ' επιλογήν Εργένης. Οπότε δεν ξέρω τι από όλα αυτά μπορεί να φοβάστε, γιατί ελπίδες δεν τη λες αυτή την κάρτα. Για να δούμε και την καταληκτική μας. Wow! Βασιλιάς πεντάκτηνο. Καταπληκτικό. Ό,τι και να γίνει, έτσι, ό,τι και ταλαιπωρία να περάσετε ή μπορεί να περνάτε, το αποτέλεσμά σας θα είναι πέρα από κάθε προσδοκία. Γιατί βλέπω εδώ ότι... όχι βλέπω, ο βασιλιάς πεντάκτηνο έχει εκεί εγγυάται την επιτυχία σε κάθε τομέα και στον οικονομικό φυσικά, έτσι. Εν τω μεταξύ τώρα συνειδητοποίησα και πού να τη βρω τώρα αυτή την κάρτα, εδώ. Πώς έχω την αίσθηση ότι άνοιξα και πριν το βασιλιά πεντάκτηνο. Δεν μπορεί να υπάρχει δύο φορές. Κάτι έχω κάνει λάθος.
μπορεί. Λοιπόν, οπότε ξέρετε τι θα κάνω, επειδή δεν μ' αρέσει να λέω ανακρίβειες, θα σταματήσω το βίντεο να ψάξω να βρω την καρτούλα αυτή που ήταν στα 3 κοψίματα τα πρώτα που έκανα, για να δούμε... Α, τη βρήκα νομίζω. Ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ δεν έχω κάνει λάθος εγώ. Για κάποιον λόγο υπάρχει η ίδια κάρτα 2 φορές. Με διαφορετική απεικόνιση βέβαια, έτσι. Γιατί λέω εντάξει, οκ, πόσο δεν βλέπω. Άνθρωπος είμαι φυσικά και κάνω λάθη, εννοείται, αλλά εντάξει. Λοιπόν, θα το ψάξω να δω για ποιο λόγο υπάρχουν 2 βασιλιάδες πεντάκτηνο στη συγκεκριμένη ταρό. Λοιπόν, είναι στα μυστήρια, γιατί έτσι αυτός είναι και ο τίτλος της. Είναι η ταρό των μυστικών στιγμών. Μπορεί να είναι ένα μυστικό κι αυτό. Γιατί όχι. Εμάς μας συμφέρει πάντως, να ξέρετε. Είναι σούπερ το να υπάρχουν 2 βασιλιάδες πεντάκτηνο. Είναι καταπληκτικό γιατί αποτελεί εγγύηση. Οικονομική, επαγγελματική, για επιχειρήσεις, για σχέσεις, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, για τα πάντα παιδιά. Για τα πάντα. Οπότε μια χαρά μας βολεύει και στις πρώτες ενέργειες που εμφανίστηκε και ως καταληκτική κάρτα. Αυτό λοιπόν είναι το άνοιγμα. Για πάμε να συνοψίσουμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε συγκεκριμένη κατεύθυνση. Τι πάει να γίνει αισθηματικό, γυρίζει και στο ερωτικό. Εγώ θεωρώ ότι περιλαμβάνει και τα δύο. Τους 2 βασικούς και πιο σημαντικούς τομείς της ζωής μας. Και τα αισθηματικά και τα επαγγελματικά. Οπότε, για πάμε να το συνοψίσουμε εδώ. Κάτι καινούριο θέλετε να ξεκινήσετε με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Είναι πολύ πιθανόν για να παίρνουμε και τη θετική πλευρά των πραγμάτων. Εδώ να μιλάει για μια οικογενειακή επιχείρηση η κάρτα, η παρελθοντική. Κάτι που έχει να κάνει με την πατρική σας ή τη δική σας οικογένεια, μια επιχείρηση ας πούμε, η οποία μπορεί να πήγε πάρα πολύ καλά, να χρειάζεται τώρα να κάνετε κάποια ξεκαθαρίσματα, να τακτοποιήσετε κάποια πράγματα. Θέλει την υπομονή και καθώς επίσης θέλει και συνδυασμό των πάντων, οτιδήποτε διαθέτεται. Θέλει και γνώση, είναι σίγουρο ότι θέλει και γνώση. Στο περιβάλλον σας κάποια σας θέλει πάρα πολύ. Το 7 σπαθί μπορεί να δηλώνει στη θετική του μορφή επίσης κάποιες φορές ότι μπορεί να χρειάζεται, να είναι απαραίτητο προκειμένου να φτάσετε σε αυτήν εδώ την απόλυτη επιτυχία σε ό,τι και αναφορά αισθηματικό ή επαγγελματικό, να καταστρώσετε πολύ λεπτομερή σχέδια. Και όχι μόνο να τα καταστρώσετε, αλλά να τα τηρήσετε με ευλάβεια, με στρατιωτική πειθαρχία, γιατί μόνο έτσι μπορείτε να φτάσετε εδώ στην απόλυτη επιτυχία. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Ένα εξαιρετικό άνοιγμα, χαίρομαι πάρα πολύ που το σκέφτηκα να το κάνω και που εύχομαι και ελπίζω έτσι κάποιες και κάποιοι να πάρετε τα πολύ όμορφα θετικά σας μηνύματα και να βάλετε φτερά στους ώμους, να πετάξετε πολύ ψηλά για να φτάσετε εδώ τελικά όμως, δηλαδή στη γείωση, στην επαφή με την πραγματικότητα και την αίσθηση της ελευθερίας που φέρνει η οικονομική ανεξαρτησία στη ζωή μας και επίσης οι πολύ θεμελιωμένες σχέσεις. Πάρα πολύ ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου,
Εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να σας αρέσει, να θυμηθείτε να πατήσετε like. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και ευλογημένοι.